Ωραία φίλε, καλά τα ξέραμε, μην ξέρατε πριν τίποτα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τι! Γιατί εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τι πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέραμε, μην ξέρατε πριν τίποτα. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τι πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέραμε, μην ξέρατε πριν τίποτα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε.
Εντάξει, δεν κάτσε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Γιατί πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέραμε, μην ξέρατε πριν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Εντάξει, δεν κάτσε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Εντάξει, δεν κάηκε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάηκε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Γιατί πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέρανε, βρήκα σένα, δεν παίρνει τίποτα. Συνεχίστηκα με αυτή τη τηλεόραση. Τον έχω νευριάσει ήδη. Λοιπόν, θα αφήσω τώρα κάτω το τηλεκοντρόλ. Λοιπόν, και θα ρίξω μερικά βιβλία κάτω και θα πάω να κρυφτώ στην ντουλάπα. Λοιπόν, πάω να κρυφτώ γρήγορα στην ντουλάπα πριν έρθει ο Ανέστης. Όπα, τι ακούστηκε τώρα. Πάω να δω. Τον έχω νευριάσει ήδη. Λοιπόν, θα αφήσω τώρα κάτω το τηλεκοντρόλ. Λοιπόν, και θα ρίξω μερικά βιβλία κάτω και θα πάω να κρυφτώ στην ντουλάπα. Τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Γιατί πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέρανε, βρήκα σένα, δεν παίρνει τίποτα. Συνεχίστηκα με αυτή τη τηλεόραση. Τον έχω νευριάσει ήδη. Λοιπόν, θα αφήσω τώρα κάτω το τηλεκοντρόλ. Εντάξει, δεν κάηκε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάηκε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάηκε. Να παίζει το νουμπάκι. Τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάηκε. Εγώ επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Γιατί πάει έκλεισε! Ωραία φίλε, καλά τα ξέρανε, βρήκα σένα, δεν παίρνει τίποτα. Τώρα να δω τι παιχνίδι θα διαλέξω λοιπόν. Πω, τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε.
Εντάξει, κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Τι! Γιατί πάει έκλεισε! Ωρε φίλε, κάνα εντάξει, έλα νευρία σέντρα, δεν παίρνει τίποτα. Όμως, συνεχίστηκα. Όμως, συνεχίστηκα. Τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Τι! Γιατί πάει έκλεισε! Ωρε φίλε, κάνα εντάξει. Ξέρω, δεν βρήκα, δεν παίρνει τίποτα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Πού τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Τι! Γιατί πάει... Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Τι! Γιατί πάει έκλεισε! Ωρε φίλε, κάνα τα ξέρω, δεν βρήκα, δεν παίρνει τίποτα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Πού τι έγινε! Η τηλεόραση κάτι έπαθε. Εντάξει, δεν κάτσε. Άντε επιτέλους μπήκα. Τώρα να δω τι παιχνίδι να διαλέξω λοιπόν. Πού τι έγινε!